είμαι ευρικόμη, είμαι ιστορικός, ασχολούμαι πλέον με την έρευνα και εκπαιδευτικός. Κατάγομαι από εδώ, από το νησί, από τη Φίλια συγκεκριμένα. Γεννήθηκα Αυστραλία, στο Σίδνεϊ, ήρθα πολύ μικρή εδώ και τα τελευταία 12 χρόνια αυτό που κάνω είναι να τελειώσω το σχολείο που δεν είχα καταφέρει να το κάνω τότε που έπρεπε, στα 18, στα 15, στα 14. Δεν πήγα καν γυμνάσιο στο 13. Μετά παντρεύτηκα, μετά έκανα 2 παιδιά, μετά έπρεπε να τα μεγαλώσω, να δουλέψω. Παρ' όλα αυτά όμως το όνειρο και το μεράκι παρέμενε, γιατί το όνειρο μου εμένα ήταν να πάω παρακάτω, να πάω γυμνάσιο, ήταν και εποχές άλλες. Αρχικά ο στόχος μου δεν ήταν να πάρω ένα πτυχίο, απλά ήταν μεράκι. Μ' άρεσε από μικρή το διάβασμα, μ' άρεσε τα βιβλία, μ' άρεσε η γνώση, μ' άρεσαν όλα αυτά. Δεν πήγαινα για να πάρω, ας πούμε, ό,τι κάποια άλλα παιδιά έλεγαν το χαρτί. Όχι για το χαρτί. Το έκανα γιατί τα αγαπούσα και τα αγαπώ. Είναι τρόπος ζωής πλέον αυτός για μένα. Η ιδιότητα που είναι σημαντική για μένα, από όσα έχω κάνει στη ζωή μου, είναι πάνω απ' όλα τα 2 παιδιά, δεν μετανιώνω, ας πούμε, παρόλο που τα έκανα πολύ μικρή. Αλλά φυσικά το δεύτερο είναι αυτό που κατάφερα να κάνω το όνειρο μου, το παιδικό, πραγματικότητα, δηλαδή να σπουδάσω. Το γεγονός που θεωρώ σημαντικό στη ζωή μου είναι το ατύχημα που έπαθα το 1990, ήμουν 25 χρονών. Με έκανε να δω τον κόσμο με άλλα μάτια. Είχα ένα εργατικό ατύχημα σε μια δουλειά που ήμουν τότε και μου πήρε το δεξί μου χέρι. Με αποτέλεσμα να μείνω με ένα χέρι, ένας άνθρωπος που έκανε τα πάντα, θα έπρεπε να τα απεξέλθω με 2 παιδιά μικρά, να κάνω πάλι ό,τι μπορούσα. Και αυτό ήταν που ορκίστηκα στον εαυτό μου, θα κάνω τα πάντα και φυσικά μου έδωσε δύναμη απεριόριστη, γιατί είδα ότι ο άνθρωπος μπορεί να κάνει και να καταφέρει τα πάντα, έχει δυνάμεις μέσα του που δεν τις φαντάζεται καν. Απλά θέλει υπομονή, επιμονή και αγώνα. Αγώνα για να τα καταφέρουμε. Και από εκεί και πέρα μου άνοιξαν δρόμοι να σκεφτώ διαφορετικά τον κόσμο. Έγινα πιο δυνατή γιατί έπρεπε να δώσω κουράγιο στους άλλους, στη μητέρα μου, στην οικογένειά μου, να μεγαλώσω τα παιδιά μου που ήταν πολύ μικρά και δεν ήξεραν τι μου συνέβαινε και έπρεπε να είμαι εγώ η δυνατή για να τους δώσω κουράγιο και φυσικά είμαι ένας άνθρωπος πολύ περήφανος, δεν ήθελα να με λυπούνται. Παλιά ζωγράφισα, έχω φτιάξει κάποιους πίνακες στο μεταριστερό, δεν είμαι ζωγράφος. Τα χόμπι μου αυτό το διάστημα, εκτός το διάβασμα που συνεχίζεται, είναι η φωτογραφία, είναι και το γύρισμα ενός ντοκιμαντέρ. Που θα δεις από έναν άνθρωπο, είναι ένα λουλούδι να ανθίζει, είναι τον ήλιο, είναι η θάλασσα. Αυτά είναι ευτυχία για μένα, είναι στιγμές. Στιγμές και είναι σπάνιες και είναι πολύτιμες. Ευτυχία είναι οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι, οι φίλοι, η αγάπη που σου δείχνουν. Αυτά είναι για μένα ευτυχία.